Η κεφαλιά που κερδίζει ο Ντόνης, Ζαλέσκι πάνω στο Μαραγκό, το γέμισμα για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης που πέφτει, τίποτα λέει ο κύριος Παπαχίτζιος, ενώ διαμαρτύρεται ο Γεωργιάδης. Ποιο αλλάζει με πολύ ωραίο τρόπο για το Χαλκίδη, δεξιότερα είναι ο Τζάτζος και δέχεται την πάσα του συμπαίκτη του και πάλι για το Χαλκίδη, Χαλκίδης αντιμέτωπος με τον Βάλτσι, κανένα μηδέν. Ένας θαυμάσιος ευνηδιασμός από την Σκόντα Ξάνθη, υποδειγματικό θα τον χαρακτήριζα, άλλαξαν την μπάλα ο Βρίζας με τον Τζάτζο και το Χαλκίδη που ήταν ο τελικός αποδέκτης, πλασάρισε με θαυμάσιο τρόπο τον Βάντζικ και η Σκόντα Ξάνθη ανοίγει το σκορ στο 8. Τζάτζος, η πάσα για τον Μαρτσέλο, Μαρτσέλο σε καλή θέση, κάνει το σούκι κόντρα η μπάλα στα χέρια του Βάντζικ. Ο Τζάτζος εκτελεί πλασάριστα για τον Καραγεωργίου που κάνει το δυνατό σούτ και ο Βάντζικ μπλοκάρει. Όμοια σε προσποίηση και η σέντρα με το δεξί, η κεφαλιά του Ντόνι. Ο Γιωργούσης δεν έχει κανένα πρόβλημα, δεν ήταν και πολύ δυνατή άλλωστε η κεφαλιά. Βαζέκα προσπαθεί να αλλάξει παιχνίδι από τον Άλμπερο, τα καταφέρνει το σούτ του Γεωργιάδη και η καλύτερη ευκαιρία του Παναθηναϊκού, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Μαραγκός. Τον αφήνουν ακαλύπτο, συνεχίζει την προσπάθειά του, πέφτει, τίποτα λέει ο κύριος Παπαχίτζιος. Και αυτή πρέπει να είναι η δεύτερη κίτρινη κάρτα στον Ζαλέσκι, ο οποίος αποβάλλεται από το παιχνίδι στο 65ο λεπτό. Πραγματικά ο κ. Παπαχίτζιος του δείχνει τώρα την κόκκινη για αυτό το νέο μαρκάρισμα πάνω στον Βαζέχα. Η Σκόντα Ξάνθη μένει από το 65ο λεπτό για 25 λεπτά, δηλαδή μέχρι το τέλος του αγώνα με 10 παίκτες. Αντωνίου Ζουνίδης και Γιώτσας κοντά στην μπάλα. Ο Αντωνίου κάνει την πάσα για τον Χριστοδούλου. Χριστοδούλου αντιμέτωπος με τον Γιωργούση, κόντρες και η μπάλα απομακρύνεται. Την πάσα για τον Νιόβλια μέσα στην περιοχή επικίνδυνα. Κόντρες βγαίνει ο Γιωργούσης. Απομακρύνεται τώρα η μπάλα. Νέες κόντρες Αντωνίου. Πιέζει ο Παναθηναϊκός. Χαλκίδης. Γυρίζει πίσω στο Τζάτζο. Ανοίγει τον Μαρτσέλο. Τζάτζος για τον Τεγγελίδη. Τεγγελίδης δεν αφήνει στο Μαρτσέλο. Του δίνει τώρα την μπάλα. Πλασάρι 2-0. Να λοιπόν σε ζωντανή σύνδεση που βλέπετε τον γκολ. Είναι αυτό ακριβώς που σας λέγαμε πριν από λίγα λεπτά. Ότι η Σκόντα Ξάνθη έχει κλειστεί στην άμυνα, αλλά είναι πάρα πολύ επικίνδυνη στις αντεπιθέσεις και σε μία από αυτές καταφέρνει με αυτόν τον τρόπο που παρακολουθήσατε ζωντανά να κάνει το 2-0 και βλέπετε τους έξαλλους πανηγυρισμούς. Η μπάλα για τον Μαραγκό που κερδίζει τις κόντρες, αλλάζει ο Αντωνίου μες στην περιοχή ο Βαζέχα, προσπαθεί να κάνει το σουτ και ο Παναθηναϊκός μειώνει. Να λοιπόν στο 85ο λεπτό με τον Πόλωνο, το Βαζέχα, ο Παναθηναϊκός μειώνει τη διαφορά. Σκόντα Ξάνθη, Παναθηναϊκός 2-1. Τζάτζος. Ελίσσεται, κρατάει την μπάλα στην κατοχή του και κάνει τώρα ωραία την παλιά για τον Τεγγελίδη που προσπαθεί να φύγει γρήγορα, πιέζεται από τον Ζουνίδη. Τεγγελίδης μέσα στην περιοχή, το σουτ πάνω από τα δοκάρια του Βάντσικ.